Σύλλογος Οικιστών Θηβών 222. Με θέμα, τι άλλο, χαμόγελα. Ένα χαμόγελο, ξέρετε, ένα χαμόγελο μπορεί να ομορφύνει, μπορεί να μας κάνει να κερδίσουμε χρόνια ζωής, κάνει καλό και στην υγεία. Και μην ξεχνάμε ότι ένα χαμόγελο μας κάνει όλους πιο γοητευτικούς. Θεοδόση, χαμογέλα μας εδώ, παιδί μου. Χαμογέλα. Τι ωραίες χαμογελαστές φατσούλες. Λοιπόν, λέω να βάλουμε ένα στοίχημα. 7.000 είμαστε φέτος. Του χρόνου να γίνουμε 14. Να διπλασιαστούμε. Χρόνια πολλά. Μαζί μας να γιορτάσεις εδώ σελά, στου έρθει και της νικαίας τη τρέλα. Αν θες και εσύ για λίγο να ξεσκάσεις, η λύση είναι μία, μη διστάσεις. Μαζί μας να γιορτάσεις εδώ σελά, στου έρθει και της νικαίας τη τρέλα.